lo sei. Oh Gigi, rotondo un po'. Oh Gigi, ma se tu vuoi sei un cerbiatto, lo so. Ma come fai? Oh Gigi, dimmelo tu. Oh Gigi, col tuo pallone a volare lassù. Tutta la tua classe punta su di te. Nella squadra tu sei grande re. campione. La tua città ti chiama già Gigi, la trottola. L'allenatrice si sa che ti piace, ma lei con te no, non ci sta. Oh no! Mettiti in luce, su fatti audace, vedrai che poi ti noterà. Gigi però, fermati un po', alle ragazze di un po' no. Δίαιτα αδυνατίσματος. Μη φεύγεις, Άννα! Όχι, Άννα! Μη φεύγεις, Άννα, μη! Με συγχωρείς πολύ, Σιτσίρολα. Εγώ θα παντρευτώ τον Τζίτζι. Γεια σου, γεια σου. Ήταν ένα όνειρο εφιάλτης. Έλα, να σπαντρευτούμε. Θα είμαστε ευτυχισμένοι. Πρέπει κάτι να κάνω, αλλιώς το όνειρο θα γίνει πραγματικότητα. Έχεις όρεξη, πάρε κι άλλο. Ναι, και η μαμά σου μαγειρεύει πολύ ωραία. Α, χαίρομαι γιατί σήμερα μαγείρεψα εγώ. Τότε θα φάω περισσότερο. Μανιπόφορο παιδί. Λίγο ακόμα, Άννα. Μα Τζίτζι, έφαγες πολύ, θα βαριστομαχιάσεις. Όχι, μην ανησυχείς. Γιατί για να παίξω καλά μπάσκετ και να πάρουμε το πρωτάθλημα τελικά, πρέπει να τρώω πολύ για να τα καταφέρω, ξέρεις. Πάντως πρέπει να προσέχεις να μην παχύνεις, γιατί δεν θα μπορείς να παίξεις και αντίο πρωτάθλημα. Το βρήκα, στην Άννα δεν αρέσουν τα χοντρά παιδιά. Θέλω να κερδίσουμε το πρωτάθλημα! Να κερδίσουμε. Ακριβώς! Η πρόκριση στους τελικούς ήταν μόνο το πρώτο βήμα για να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε την νίκη στο πρωτάθλημα. Νομίζω, φίλε, πως αυτή το παρακάνει. Δεν καταλαβαίνω γιατί είστε διστακτικοί. Δεν νομίζω πως θα είναι τόσο εύκολο. Πρόσεχε τη γλώσσα σου και αρχίστε αμέσως όλη την προπόνηση. Γρήγορα να κινείται η μπάλα! Γρήγορα! Κουνηθείτε! Δώσε πάσα από την άλλη μεριά! Εμπρός! Εμπρός! Γρήγορα! Γεια σε, Τζιτζι. Τζιτζι, κάνε το άλμα, Άννα! Δική σου πιάσε. Μα τι σου συμβαίνει, Τζιτζι? Δεν ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω. Οι κινήσεις σου είναι αργές και βαριές. Μα τι έπαθες, Τζίτζι? Τζίτζι, είσαι καλά? Μην ανησυχείτε, είμαι πολύ καλά. Εντάξει. Λοιπόν, κατάλαβα ποιο είναι το πρόβλημά σου, Τζίτζι. Τι συμβαίνει?
Γεια χαρά σε όλους, παιδιά. Θα σας εξηγήσω τι συμβαίνει με τον Τζίτζι και έγινε τόσο πολύ δυσκίνητος. Δεν μπορεί να κάνει άλμα γιατί, όπως μπορείτε να δείτε στη φανέλα του, υπάρχουν βάρη που την κάνουν πολύ βαριά. Γιατί, μόνο εγώ είμαι βαρύς. Και εσύ μάλιστα, Γκλώρια, χοντρή μου φαίνεσαι τώρα τελευταία. Μην ασχολείσαι με μένα, ανέβα εσύ στη ζυγαριά. Καλά, εντάξει. 55 και μισό. Έπρεπε να είναι μόνο 50 κιλά. Εγώ το είχα καταλάβει. Δηλαδή ο Τζίτζι είναι αργός γιατί είναι παχής. Αυτά είναι βλακίες. Γεροδεμένος είμαι, όχι παχής. Πρέπει να κατεβείς στα 50 κιλά σε 10 μέρες, αλλιώς δεν θα ξαναπαίξεις ποτέ σου μπάσκετ. Δεν έχεις το δικαίωμα να μας κάνεις ρεζίλι. Με συγχωρείς πάρα πολύ, Άννα, αλλά τι είναι αυτό το σχεδιάγραμμα? Αυτό είναι ένα σχεδιάγραμμα δυνατίσματος. Θα είμαι κοντά σου και θα σε βοηθήσω να αδυνατήσεις, Τζιτζι, μην ανησυχείς. Δεν είναι αυτό που είχα στο μυαλό μου. Νόμιζα πως η Άννα δεν τον ήθελε επειδή είναι παχής. Αλλά αυτή θα τον βοηθήσει να δυνατήσει. Είμαι πολύ δυστυχισμένος. Να τρέχω 1 ώρα πριν από το φαγητό το καταλαβαίνω. Αλλά βαριά ρούχα γιατί να φοράω? Για να μπορείς να υδρώνεις. Και να κάνω σκηνάκι 500 φορές δεν θα τα καταφέρω μετά από τόσο τρέξιμο, Άννα. Για να καταφέρεις να χάσεις 5,5 κιλά σε 10 μέρες πρέπει να κάνεις μεγάλες προσπάθειες, Τζίτζι. Θα του κάνω τη ζωή πολύ δύσκολη τις μέρες που έρχονται. Θα είναι οι πιο κουραστικές μέρες της ζωής μου, αλλά θα με ξεκουράζει η σάουνα. Ωραία, λοιπόν. Τότε ας αρχίσουμε από τη σάουνα. Λα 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 λα. Αχ, με τη σάουνα θα αναπληρώνω τις χαμένες μου δυνάμεις. Πού να ξέρει πως η σάουνα μπορεί να τον κουράσει, ειδικά όταν επεμβαίνω εγώ. Ζεσταίνομαι κι εγώ με βοήθεια. Κοντεύω να βράσω. Βοήθεια, βοήθεια, κάνει ζέστη κι εγώ με βοήθεια. Ανοίξτε μου. Βοήθεια. Κάηκα. Βοήθεια. Φτάνει. Ωραία, έτσι θα υδρώσεις. Φτάνει. Δεν μπορώ άλλο. Τζίτζι, σήκω να συνεχίσεις γιατί αλλιώς η Γκλώρια δεν θα σε ξαναπάρει να παίξεις στην ομάδα ποτέ, έτσι. Δεν μπορώ, σου λέω, κουράστηκα. Πρέπει όμως να αδυνατήσεις. Όχι, δεν θέλω άλλο. Έλα σήκω χωρίς φασαρίες, μικρούλη. Αχ, τι ξεχασιάρα που είμαι. Σήμερα το πρωί έχω μια σημαντική συνάντηση με τους μάνατζερ του μπάσκετ. Πρέπει να τρέξω στο σύλλογο γρήγορα. Τζίτο, τελειώσαμε το τρέξιμο. Όχι, θα συνεχίσεις με το Σιτσίρο. Σιτσίρο, βασίζομαι σε σένα να τον ελέγχεις να μην κάνει βλακίες. Φυσικά. Ναι, θα τον φροντίσω εγώ, μην είναι ήσυχη. Έλα, γρήγορα, γρήγορα. Σε παρακαλώ, γιατί δεν Και στον σταματάμε ύπνο σου λίγο? κλείσε το στόμα σου και τρέχα, μικρούλη μου, αλλιώς θα το πω στην Άννα. Και ξέρεις καλά πως δεν της αρέσουν τα χοντρά παιδιά. Άντε σιωπή, τρέχα μπρος. Θα τρέξω, εντάξει, αλλά να ξέρεις πως και εσύ δεν είσαι καλός Σιωπή, φίλος. σιωπή, τρέχα γιατί αλλιώς θα σε μαστιγώσω. Γρήγορα, πιο γρήγορα. Έλα. Έλα, τρέχα, τι σου συμβαίνει? Τι σου συμβαίνει, συνέχισε είπα, δεν ακούς? Όχι, φτάνει. Δεν συνεχίζω άλλο. Α, ξέρω πολύ καλά πως οι νέοι δεν θέλουν να κάνουν τίποτα. Ξέχασες όμως και εσύ πως πρέπει να κάνεις 500 πηδηματάκια με το σκηνάκι. Σου έχω μια πρόταση. Μίλα. Εμείς οι δυο είμαστε φίλοι. Δεν νομίζεις λοιπόν πως σαν φίλος πρέπει να βοηθήσεις το φίλο σου που υποφέρει, Σιτσίρο? Ναι, λογικό είναι αυτό.
Εντάξει, Τζιτζι, θα σε βοηθήσω. Ζήτω! Το ήξερα πως μπορούσα να βασίζομαι σε σένα. Ναι, αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Δεν θέλω να προδώσω την εμπιστοσύνη της Άννας. Σου προτείνω κάτι. Θα σε πληρώσω. Α, εντάξει, λοιπόν, ξέρω εγώ μια δίαιτα που θα χάσεις κιλά χωρίς κούραση. Χωρίς κούραση, πες μου τι να κάνω και θα το κάνω αμέσως. Αυτό είναι ένας τρόπος για να χάσεις όλα τα περιτά σου λιπάκια. Είσαι σίγουρος? Φυσικά, διάβασα τη μέθοδο σε ένα καλό περιοδικό. Ποιο περιοδικό? Αυτό λέγεται Σκυλίσια Ζωή το περιοδικό. Έχει υπομονή και μη φοβάσαι. Τώρα έρχεται το καλύτερο. Το άρθρο λέει πως η δίαιτα χρειάζεται καλό χοροπλητό. Αν θέλεις να δυνατήσεις, Τζίτζι, πρέπει να μείνεις ήρεμος και εγώ ξέρω τι θα σου κάνω. Ναι, αλλά πονάω. Τώρα θα δεις πως θα δυνατήσεις. Βοήθεια, βοήθεια. Θα δυνατήσεις αμέσως. Βοήθεια. Άννα, έλα να με βοηθήσεις. Ναι, μαμά, τώρα έρχομαι. Αχ, έλα, Τζιτζι, ανέβα στη ζυγαριά. Δεν αδυνάτησες καθόλου. Γιατί? Δεν μπορείτε να περιμένετε αποτελέσματα μετά από μία μέρα. Είσαι σίγουρος? Ναι, και πάντως είναι πολύ δύσκολο να δυνατήσει 5 κιλά σε 10 μέρες. Εγώ συμφωνώ. Το ίδιο σκέφτομαι. Γιατί να χάσω βάρος, μια χαρά είμαι. Θυμήσου πως δεν μπορείς να παίξεις μπάσκετ. Ήτανε μια κακιά μέρα. Γι' αυτό επειδή είσαι πολύ βαρύς. Θα μαγίνεις κι άλλο, Τζιτζι. Μάλλον τρώει πολύ. Μπορώ να έχω λίγο ακόμα? Όχι, φτάνει. Βρήκα έναν τρομερό τρόπο για να χάσεις βάρος γρήγορα. Αλήθεια, πόσο χαίρομαι που στενοχωριέσαι τόσο για μένα, καλή μου Άννα. Τι πρέπει να κάνω? Θα πρέπει απλώς να περιορίσεις τις μερίδες που τρως, Τζιτζι. Μα δεν καταλαβαίνεις, Τζιτζι. Ο μόνος τρόπος για να αδυνατήσεις είναι να μην τρως. Γιατί να υποφέρω? Είναι σκληρό. Εντάξει, λοιπόν, φάε, αφού δεν θέλεις να είσαι πρωταθλητής, αλλά κι εγώ δεν σε θέλω πια. Πρέπει να το πάρεις απόφαση. Τι θα κάνω? 331, 332, 333. Ζήτω, επιτέλους θα φάω. Αχ, τι καλά. Αυτό είναι το φαγητό μου. Ένδυο, ένδυο, ένδυο. Εμπρός, Τζιτζι, κουνήσου πιο γρήγορα. Δεν μπορώ. Γρήγορα. Θέλω να φάω. Πεινάω. Αν δεν φάω κανονικά θα πεθάνω. Έχει δίκιο, Άννα, υπερβάλλεις. Έχει μου εμπιστοσύνη. Έχω υπολογίσει τις θερμίδες έτσι που να μην πέσει κάτω από την πείνα. Σίγουρα. Μακάρι να μπορούσε να του δώσω να φάει, αλλά αυτό το κάνω για το καλό του. Πρέπει να κάνει υπομονή ακόμα 9 μέρες και μετά θα είναι ο καλύτερος παίκτης του πρωταθλήματος. Συμφωνείς, Τζιτζι, Ζήτω! Η δίαιτα πέτυχε! Ωραία! Καταφέραμε να κατεβούμε στα 55 κιλά και σε λίγες μέρες θα κατεβούμε στα 50. Μπράβο, Τζιτζι! Να πάρει, έκανα λάθος. Έπρεπε να πατήσω πιο δυνατά τη ζυγαριά. Δεν μπορώ να κοιμηθώ. Σκέφτομαι συνέχεια νόστιμα φαγητά. Έτσι μου έρχεται να πάω να αγοράσω μία σούπα. Ναι, μια ζεστή σουπίτσα. Αχ, τι ωραία. Θα αγοράσω όσες έχει εδώ πέρα. Πού πήγαν τα λεφτά μου? Αγαπητέ Τζιτζι, εγώ πήρα τα λεφτά για να μην μπει στον πειρασμό. Γεια σου, Άννα.
Ήθελες να φας τα κρυφά, μικρούλι μου, αλλά δεν τα κατάφερες. Άκου, μικρέ, η Άννα δεν θέλει να κάνεις βλακίες και μου είπε ότι πρέπει να σε προσέχω όπου κι αν πας, κατάλαβες? Ναι, τι συμβαίνει, έχεις περίεργο ύφος. Περίμενε, εγώ δεν τρώγομαι. Με πονάς. Πεινάω. Πεινάω. Μα αυτός είναι ο καθηγητής μου. Είμαι σίγουρος. Και αυτό είναι ένα εστιατόριο. Ναι, μπήκε εδώ. Πρέπει να εκμεταλλευτώ την κατάσταση. Βέβαια. Μα πώς? Α, ναι, το βρήκα. Λένε πως ο καθηγητής είναι ερωτευμένος με την Γκλώρια. Τι κάνει μπροστά στο εστιατόριο, δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας, κύριε. Τι θα θέλετε να φάτε, παρακαλώ? Πού πήγε αυτός? Ψάχνω ένα χαζό με γυαλιά. Ένα μίζερο που μπήκε πριν από μένα, ξέρετε, Δεσποινή. Εδώ μέσα, τον είδα. Ευχαριστώ για το χαζό και το μίζερο. Πες μου, Τζίτζι, τι με ήθελες? Αφεντικό, αυτός είναι μαθητής σας. Τι, αυτός είναι ο ιδιοκτήτης. Σταμάτα να γελάς και πες μου αμέσως τι ήθελες. Είναι κάτι ιδιαίτερο. Καθίστε σας παρακαλώ. Έχω να σας πω μια ιστορία που είμαι σίγουρος ότι σας ενδιαφέρει. Τι? Πείτε μου τι έχει για φαγητό. Ψητά κρέατα, ψάρια, τυριά, ρύζι, σούπες. Ωραία, θέλω μια μπριζόλα, 3 μερίδες ρύζι και μάλιστα... Α, όχι, καλύτερα 5. Τις προτιμώ. Μα δεν θα μου πεις το πρόβλημά σου. Να, υπάρχει ένα πρόβλημα με τη Δεσποινίδα Γκλώρια, την προπονήτριά μας. Την ξέρετε, έτσι δεν είναι, Ναι, την ξέρω καλά. Λοιπόν, επειδή με εμπιστεύετε πολύ, θέλει να της βρω ένα σύζυγο. Ναι, σου το ζήτησε. Και ποιον σκέφτηκες? Δεν ξέρω, πρέπει να είναι ευγενικός, γενναιόδωρος. Φέρτε του να φάει όλο το μενού Με αμέσως. πολύ ρύζι. Μα 5 πιάτα ζήτησε. Ναι, και 6 να ζητήσει το παιδί, είναι πεινασμένο, φέρ του. Τι κάνεις? Κύριε καθηγητά, φέρνετε και κάτι για αυτόν. Είναι σκύλος. Άκου, μικρέ πονηρέ, μη με κοροϊδεύεις. Δεν άκουσες όλο το μενού. Είναι πολύ νόστιμα. Κύριε καθηγητά, γιατί δεν τρώτε? Είναι πολύ νόστιμα όλα τα φαγητά. Όχι, εγώ προτιμώ την εκπαίδευση παρά την πολυφαγία, αγόρι μου. Ωραία. Είστε ο ιδανικός άντρας για την Γκλώρια. Είμαι ο ιδανικός. Τι λες? Και για σας ποια είναι η ιδανική γυναίκα, κύριε? Δεν έχω ιδέα. Όμως η Δεσποινίδα Γκλώρια είναι πολύ κοντά. Χαίρομαι γιατί μπορώ να σας παρουσιάσω σαν υποψήφιο στην Γκλώρια τώρα. Αν της μιλήσεις για μένα, θα έχεις ακόμα ένα πλήρες γεύμα. Γιατί όχι, θα ήθελα κάτι ακόμα. Κι εγώ. Ένα μενού ακόμα για 2 άτομα. Ωραία, και πώς θα με παρουσιάσεις, για πες μου. Λοιπόν, την πρώτη μέρα θα αναφέρω μόνο το όνομά Ναι. σας. Τη δεύτερη μέρα θα σας αναφέρω περισσότερο. Και την πέμπτη θα κάνουμε ένα ραντεβού. Πολύ καλά. Την έκτη και την έβδομη μπορείτε να αραβωνιαστείτε. Μα να αραβωνιαστούμε τόσο γρήγορα. Όλα γίνονται γρήγορα σήμερα και όσο πιο γρήγορα τόσο το καλύτερο. Θα ανταλλάξετε δώρα την ένατη μέρα και τη 10η θα παντρευτείτε. Τι, θα παντρευτούμε σε 10 μέρες, ο Θεέ μου, ακόμα 2 μενού κομπλέ για τους κυρίους τώρα. Κύριε καθηγητά, πρέπει να σας δώσω μια συμβουλή ακόμα. Ναι, αγαπητό μου παιδί, σε ακούω. Ξέρω πως συμπαθείτε τη Δεσποινίδα Γκλώρια, αλλά εγώ δεν πρέπει να σας βοηθήσω. Είναι καλύτερα να το κάνετε μόνο σας αυτό, κύριε. Αχ, νομίζω πως έφαγα όλα όσα έχασα αυτές τις μέρες. Δεν θα μπορώ να κοιμηθώ. Ούτε εγώ. Είχα καιρό να φάω ένα πλήρες γεύμα. Έφαγες 3. Και τι θα πει η Άννα? Αχ, Θεέ μου, πρόδωσα την εμπιστοσύνη της Άννας και φταίς εσύ. Έκανα κάτι φοβερό. Αχ, τι θα Έλα, κάνω Ζιτσίρο, τώρα. μην κάνεις έτσι. Στο βάθος της καρδιάς μου είμαι κι εγώ στενοχωρημένος. Αλλά στο βάθος του στομαχιού μου ικανοποιημένος γιατί έφαγα. Αλήθεια, με τόσα που έφαγε έχει σίγουρα παχύνει πάρα πολύ. Τελείωσα! Με συγχαίρω που άντεξα 10 μέρες μαρτυρίου. Πριν κάνεις επίδειξη, να δούμε τα αποτελέσματα πρώτα. Είσαι πολύ ανυπόμονη, Γκλώρια. Κοίτα λοιπόν. Μπορεί χτες να έφαγα πολύ. Κουράγιο, Τζίτζι, ανέβα. Εντάξει. Είμαι 50! Είσαι πολύ μεγάλος, Τζιτζι. Είναι απίθανο με τόσα που έφαγε. Πρέπει να επέμβω. Τι έγινε? 55.
Εγώ τίποτα, γιατί με κοιτάτε έτσι, γιατί? Τώρα κατάλαβα. Είμαι σίγουρος πως εσύ έφταιγες από την αρχή. Όχι, όχι, δεν έκανα τίποτα εγώ. Είμαι αθώος. Δεν έβαλα εγώ τα βάρη στη φανέλα του Τζίτζι, ούτε πάτησα το πόδι μου στη σιγαριά. Τσιτσίρο! Αχ, όχι! Καλημέρα, Τζίτζι, ζυγίζεσαι. Κάνεις πολύ καλά, αγόρι μου, μετά από όσα έφαγες χθες. Τι είπατε, κυρία, έφαγε χτες. Μα και βέβαια έφαγε. Ήρθε χθες στο εστιατόριό μου και έφαγε για 5 άτομα. Αποκαλύφθηκα. Εγώ ξόδεψα τόσο χρόνο για χάρη σου, Τζίτζι, και εσύ το ανταποδίδεις με προδοσία. Έλα, μην τον αποπαίρνεις, Άννα, αφού δεν παχαίνει, άστο να φάει όσο θέλει. Είμαι λίγο δειλός και σου έχω εμπιστοσύνη. Κάνε μου κάτι με τη δεσποινίδα Γκλώρια. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Όχι. Να του ξαναμιλήσω. Έλα. Επιτέλους αδυνάτησα. Και μάλιστα πολύ. Τι λέτε κι εσείς? Piccolo sei, rotondo un po', ma se tu vuoi sei un cerbiatto, lo so. Ma come fai? Dimmelo tu, col tuo pallone a volare lassù. Tutta la tua classe punta su di te, nella squadra tu sei grande re, campione. La tua città ti chiama già Gigi, la trottola.